Την έκδοση Λευκώματος για τα 80 χρόνια της δράσης του Σωματείου του παρουσίασε ο Αθλητικός Όμιλος Παγκρατίου σε ειδική εκδήλωση που έγινε στο Παγκράτη, παρουσία πολλών ανθρώπων που πρωταγωνίστησαν στον ελληνικό αθλητισμό. Ως ελάχιστο φόρο τιμής για πολλούς όσους αγωνίστηκαν, δούλεψαν και μάτωσαν προκειμένου να λειτουργεί ο Αθλητικός Όμιλος Παγκρατίου ως ένας διαρκής τροφοδότης καλών αθλητών, αλλά κυρίως νέων μπολιασμένων με την αξία του εφαγωνίζεσαι στην κοινωνία μας, αποτελεί η έκδοση Λευκώματος του συγκεκριμένου συλλόγου που δόξασε τη χώρα με κορυφαίους αθλητές όπως ο Βασίλης Ήλης στα 400 μέτρα, ο Νότης Μαστρογιάννης σε πολλά σπορ, ο Αλέκος Κουβεντοβουνίσιος στο μπάσκετ και πολλοί άλλοι αθλητές. Η παρουσίαση έγινε από τον πρόεδρο του Αθλητικού Ομίλου Παγκρατίου Δημήτρη Παπακυριάκη, τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Μπάσκετ και ιστορικό μέλος του ΑΟ Παγκρατίου Ανδρέα Μιαούλη και τον 72 χρόνια Παγκρατιώτη δημοσιογράφο Γιάννη Διακογιάννη. Έχω εντυπωσιαστεί σήμερα με τον κόσμο που είδα εδώ πέρα, επειδή έχω μπει στο σύλλογο το 1959 σαν αθλητής. Ξεφυρίζοντας λοιπόν αυτό το βιβλίο, ο Λεύκομα, όπως θέλετε να το πείτε, ομολογώ ότι συγκινήθηκα. Εγώ ήμουνα πρωταθλητής στη Μεσσηνία των παιδών και φίβων και ο εφοπλιστής τότε την εποχή εκείνη Σταύρος Νταεφάς που είχε κατασταθεί στον Πειραιά με φώναξε και να έρθω στην Αθήνα και όταν ήρθα με έγραψε σε κάτι φίλους του στην Αθλητική Ένωση τότε Παγκρατίου. Συγγραφέας του Λευκώματος είναι ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Γιάννης Ποντικόπουλος, που ευχαρίστησε για τη στήριξη σε αυτό το έργο το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου στον Αθλητικό Όμιλο Παγκρατίου, Άγγελο Στάκο.